Σε έναν κόσμο που όλοι έχουν άποψη. Ποιοι είμαστε εμείς να πάμε πίσω? Θες ταινίες? Θες σειρές? Θες βιβλία? Θέλεις σεξ? Δεν με καμίτσο. Έτσι κι αλλιώς, για όλα αυτά Και άλλα πολλά. κανείς δεν είναι κατάλληλος. Δεν έχουμε να βρίσουμε το χάρη για να ξεκινήσουμε το επεισόδιο, η αλήθεια είναι. Έχει μείνει. Υπάρχει ένα κενό. Ναι. Υπάρχει μια περίεργη άβρα. Εντάξει, είναι πάντα μια καλή αρχή ο Χάρης. Ξέρεις. Ναι, έχεις κάτι να βρεις. Έχεις κάτι να κοροϊδέψεις, ναι, να κοροϊδέψεις λίγο. να πειράξεις. Τέλος πάντων, παρόλα αυτά, ας το κάνουμε τώρα οι δυο μας για την ώρα. Είμαστε εδώ. Είμαστε εδώ, ναι. Προσπαθούμε να ανταπεξέλθουμε. Εύχομαι να πάει καλά αυτό. Και έχουμε βρει. Έχουμε βρει. Αντικαταστάτη. Ναι, αλλά δεν θα το ακούσετε σε αυτό το επεισόδιο. Στο επόμενο. Στο επόμενο Μάλλον. επεισόδιο. Αυτό το επεισόδιο είναι. Μάλλον πιστεύω σίγουρα. Ελπίζουμε 100%. Γενικά είναι ωραία. Είναι ωραία προσθήκη. Χωρίς ένα χ. Τι? Χωρίς ένα χ. Χωρίς ένα χ, βέβαια. Έπρεπε να αλλάξω και λίγο την περιγραφή στο podcast. Δεν πειράζει. Εντάξει, να πούμε τα χαιρετίσματά μας στον Χάρη. Ελπίζουμε να είναι καλά. Σίγουρα είναι καλά. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Και κάθε αρχή για καλό. Μια δεύτερη αρχή λοιπόν. Ένα μεταβατικό podcast. Ένα μεταβατικό podcast full. Να πούμε ότι φάνηκε ότι όντως θα τους λείψει ο Χάρης και από τις δημοσκοπήσεις και από όλα αυτά. Εντάξει, παιδιά, μια χαρά είναι. Αναφέραμε πού αλλού που να τον βρείτε στο προηγούμενο επεισόδιο. Οπότε μην γκρινιάζετε. Ναι. Έχετε τις. Που ήταν αφιερωμένο στο Χάρη. Τέλος πάντων. Εντάξει, μια χαρά. Όλα καλά. Διακόπτουμε την ροή του επεισοδίου. Για να δώσουμε κάποιες τιμητικές αναφορές. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε αρχικά τους γραφίστες που ανέλαβαν την εικονογράφηση του project «Κανείς δεν είναι κατάλληλος», οι οποίοι είναι ο Κυριάκος Κυρέζης και ο Αλέξανδρος Μπόσκο. Επίσης, τη μουσική της εισαγωγής μας ανέλαβε εξ ολοκλήρου ο Ηλίας Σκαλής. Τους ευχαριστούμε ιδιαιτέρως για τη συνεισφορά τους, παρόλο που δεν θα πληρωθούν ποτέ. Επιστροφή στο επεισόδιο. Έπειτα από. Θα πω απευθείας. Κατευθείαν. Έπειτα από 38 χρόνια, δηλαδή πριν καν γεννηθούμε εμείς, που είμαστε 22. Ναι. Ναι, αυτό εννοώ. Είχε ανακοινωθεί ότι θα χτιστεί, λέμε σε αυτό. Χτιστεί. Θα χτιστεί. Θα υπάρξει. Σκέψτε ότι εγώ ακόμα δεν έχω πάει Θεσσαλονίκη, ρε φίλε. Το πιστεύεις? Ναι, δεν έχεις πάει ακόμα. Δεν έχω πάει ακόμα καν Θεσσαλονίκη. Αν δεν το έχεις βάλει στο αθόρυβο το κινητό, σου σπάω στο κεφάλι μου αυτό. Άλλο ψάχνω, ρε. Εντάξει. Άμα είναι τα χρόνια αυτά, είμαι σίγουρος ότι είναι 38. Βέβαια, Θεσσαλονίκης που μας ακούτε, θα ξέρετε σίγουρα καλύτερα. Όχι, απλά ψάχνω το κόστος κατασκευής. Είναι. Οκ, είναι. Κάτσε λίγο, θα κλείσει η οθόνη. Το συνολικό κόστος κατασκευής του έργου ανήλθε σε περίπου 3 δισεκατομμύρια ευρώ. Και από την πρώτη μέρα είχαν κάτι έσαζαν. Έσταζαν μέσα, είχε σοου δηλαδή. Κουβάδες με σκούπες, με σουγκαρίστρες και είναι μία ευθεία. Ναι. Πολλά παράπονα. Λογικό είναι. Πολλές νήξεις από την άποψη ότι ήταν αχρίαστα τα συγκεκριμένα δρομολόγια που υπάρχουν. Γιατί μιλάμε για σταθμούς 40 δευτερόλεπτα απόσταση ο ένας με τον άλλον, 3 λεπτά με το αμάξι. Μαλάκα, να σε ρωτήσω κάτι. Αν είσαι εσύ τώρα Θεσσαλονικιός, ωραία. Πες ότι ζούσαμε στην Θεσσαλονίκη. Θα το έπαιρνες το μετρό την πρώτη εβδομάδα, τον πρώτο μήνα? Θα το έπαιρνες? Αν μου λες κιόλας ότι αυτές είναι οι γελίες αποστάσεις, ας πούμε. Θα το δοκίμαζες? Σίγουρα πιστεύω θα το δοκιμάζουμε από την ανάγκη που το είχαμε τόσα χρόνια και μόνο. Του τύπου ότι θα μπαίναμε σίγουρα για να δούμε πώς είναι, ξέρω εγώ. Που από κάτι βιντεάκι και τέτοια είναι όντως όμορφο μέσα.
Αλλά ο λίγον τι... Βεβαιασμένο ρε παιδί μου, το τίποτε. Πρέπει να έχουμε να μετρό. το κάνουμε. Ναι, δηλαδή η συγκεκριμένη γραμμή που έγινε είναι πόσο 9,3 χιλιόμετρα μόνο. Τίποτα. Είναι μια ευθεία. Τίποτα. Και είσαι σε φάση γιατί. Γιατί απλά έπρεπε να το ανοίξουν επιτέλους. Ναι, αυτή η γραμμή δεν πάει σε κάποιο συγκεκριμένο που σε βοηθάει, ας πούμε, μέρος. Δεν πάει, ξέρω εγώ, στο αεροδρόμιο ή κάτι τέτοιο. Ή δεν κάνει καν έναν κύκλο, ας πούμε, τίποτα, λίγο είναι να ευθεία, πεις είναι ότι θα περάσει από κυριολεκτικά ευθεία. πολλά πράγματα. Και δεν είναι και τεράστια η απόσταση, δεν καλύπτει μεγάλη απόσταση. 9,3 χιλιόμετρα δεν είναι πολλά. Δεν είναι τίποτα. Όχι, πραγματικά δεν είναι τίποτα. Βλέπεις, ας πούμε. Εντάξει, δεν θα το συγκρίνω με το μετρό της Αθήνας που και σαν πόλη δεν μπορείς να τη συγκρίνεις. Με τίποτα. Αλλά το μετρό έχει κάποια χρησιμότητα στην Αθήνα σημαντική. Τώρα αυτό ήταν λίγο. Ναι. Έπρεπε να γίνει. Εσύ και στην Θεσσαλονίκη πιστεύω ότι αν με το καλό ανοίξουν όλες οι γραμμές, που πιστεύω ότι θα έχει και άλλες γραμμές γενικά. Δεν το ξέρω. Θα ανοίξουν και άλλες γραμμές. Φουλ όμως. Θα έχει χρησιμότητα. Γιατί εντάξει, είναι μεγάλη πόλη της Θεσσαλονίκη σίγουρα. Προς το παρόν όμως είναι το κάνουν απλά για να το κάνουν και να μην τους κοροϊδέψουν ότι βγήκε πριν το GTA 6, έτσι. Έπιασε και φωτιά σε ένα σταθμό. Μαλάκα, εντάξει. Και έπαιζε στα ηχεία. Φοβερό. Παρακαλώ να φύγετε από το συγκεκριμένο σταθμό. Φοβερό. Ρε παιδί μου, λες πόσο λάθος το θες. Ναι. Όλα μπορούν να πάνε στα. Γι' αυτό σου λέω ότι δεν θα το έπαιρνα, ρε φίλε, την πρώτη μια εβδομάδα. Κάτσε να γίνει ό,τι είναι να γίνει και οκ, εντάξει. Και αν μου λες κιόλας ότι είναι μια ευθεία, απλά περπάτα, ρε φίλε. Περπάτα από κάτι σχόλια και τέτοια που είδα. Δεν το ξέρω κι εγώ καλά για να σου πω, δεν στο παίζω αυθεντία τώρα. Σε φάση ότι θυμάμαι για 2 σταθμούς συγκεκριμένα που διαρκεί 40 δευτερόλεπτα το μετρό. Και ρωτάνε ρε παιδιά από κάτω, πόσο παίρνει, ας πούμε, με τα αμάξι με κίνηση. Ναι. Και είναι ο άλλος 5 λεπτά. Δηλαδή. Οκ. Εντάξει. Απλά έγινε για να γίνει. Επίσης δεν έχουν μάθει ακόμα, δεν έχουν πάει στην Αθήνα ή σε κάποιο άλλο μετρό για να ξέρουν ότι στις κυλιόμενες, άμα θες να είσαι στατικός, κάθεσαι από δεξιά για να περνά άλλος. Φοβερό. Δεν το ξέρουν. Φοβερό. Και είναι όλοι παντού σκόρπιοι στις κυλιόμενες. Και απλά κάθονται. Δηλαδή είναι. Σαν να μην έχουμε ποτέ στην Αθήνα. Αυτό. Ξαφνικά. Δεν αφήνουν χώρο αριστερά στον άλλον να περπατήσει. Φοβερό. Αυτό είναι φοβερό. Τέλειο. Δηλαδή μέχρι και εγώ που. Παταγιάννα είμαστε. Ναι, αυτό. Είμαι. Είσαι, ναι. Το ξέρω αυτό το πράγμα. Όσες φορές έχω πάθει. Ρε φίλε, στα public pass. Και είσαι στη δεξιά μεριά και να περνάει ο άλλος που απλά βιάζεται. Οκ. Που έχει κυλιόμενη 5 μέτρα, ξέρω, τίποτα. Ναι. Οκ, εντάξει. Εύχομαι να χαίρονται τουλάχιστον οι Θεσσαλονικοί. Κοίταξε, είναι κάτι που χρειαζόταν, όντως. Γενικά, ίσως χρειαζόταν. Η συγκεκριμένη γραμμή προς το παρόν, μάλλον δεν χρειαζόταν. Κοίταξε, εγώ σου πω, εγώ θα μ' άρεσε, ρε φίλε, σιγά σιγά να συνδέεται όλη η Ελλάδα με ένα τρένο ηλεκτρικό ή το οτιδήποτε. Όπως είναι ο προϊστιακός, ας πούμε. Ναι. Είναι πολύ διαφορετικό. Να λειτουργεί σωστά. Υπάρχουν άλλοι παράγοντες που δεν είναι εύκολο να γίνει. Είναι λίγο δύσκολα αυτό που λέω. Δεν είναι τόσο ωραίο να το λέω στην Ελλάδα, έτσι όπως έχουν γίνει τα πράγματα. Εντάξει, δεν χρειάζεται να αναφερθούμε. Όλοι ξέρουν τι εννοώ. Αλλά ας πούμε, όπως το βλέπω στην Ιαπωνία, ας πούμε, και όλα αυτά. Μέχρι και σε χωριά έχουν, ρε φίλε. Ναι. Φτάνει μέχρι και σε χωριά. Και στο εξωτερικό είναι ωραίο που, ας πούμε, αλλάζεις χώρες με το τρένο. Με το Interrail που λες, ας πούμε, ένα segment που κάνει. Κάνεις, νομίζω, το Παρίσι-Λονδίνο μία ώρα. Ναι, κάτι αυτό τέτοιο. Είναι ωραία πράγματα αυτά, τα οποία δεν νομίζω να γίνουν ποτέ στην Ελλάδα. Σίγουρα δεν νομίζω να είναι σχεδιασμένο να γίνουν, τουλάχιστον. Χωρίς να έχω μεγάλη σιγουριά για αυτό που λέω. Νομίζω ότι δεν αξιοποιούμε και σωστά τους πόρους που έχουμε, όπως τα 30.000 που χρειάστηκαν για το logo. Οριακά είναι τώρα να πατήσεις ζωγραφική στον υπολογιστή Windows 7. Κάνεις κάτι παρόμοιο. Ναι, σίγουρα κάτι παρόμοιο. Και ένα τσικ καλύτερο, δεν ξέρω. Δεν ξέρω, εγώ δεν μπορώ να το κρίνω. Πολλά memes, σαν γραφίστας. Πάρα πολλά memes. Καλά έχει γίνει χαμός. Πάρα πολλά memes, απίστευτα. Ναι. Το φοβερό hate, παίζει το πιο πολύ hate από όλα να το έχει φάει μόνο το logo. Το hate το έφαγε από την άποψη της αναλογίας ποιότητας με χρήματα που ξοδεύτηκαν για να γίνει. Ναι. Δηλαδή,
Όχι και 30.000. Για ένα λόγο κιόλας. Ποιος πληρώθηκε για αυτό το πράγμα? Τόσα λεφτά. 30 ευρώ δώστα. Αυτή είναι η πιο βυσματική θέση που έχει πάρει άνθρωπος, μαλάκα. Όχι, έχουμε και εδώ. Έχουμε, εντάξει. Μαλάκα, το θυμάσαι. Το έχουμε αναφέρει. Το έχουμε αναφέρει. Το έχουμε αναφέρει. Φίλε, δεν ξέρω, αλλά εγώ νιώθω ότι πρέπει να ξαναναφερθεί. Νομίζω πρέπει να αναφερθεί, μιας και μιλάμε για μίζες και για Ελλάδα γενικά. Ναι, υπήρχε άνθρωπος. Υπάρχει. Πλέον δεν ξέρω αν υπάρχει. Υπάρχει κι όμως, για τα επόμενα 2 χρόνια θα είναι. Ωραία. Ο οποίος πληρώνεται 30.000 το χρόνο. Ναι. 35. Για να κλείνει τα φώτα, τα παντζούρια και τα κλιματιστικά στην περιφέρεια Υπήρου. Απίστευτο. Το είχα δει στο Παπαδάκι πρώτη φορά, οκ. Ναι. Πέθανα στο γέλιο. Ναι. Στο γέλιο πέθανα. Θλίψη, γέλιο. Ναι, εντάξει. Αλλά εντάξει, οκ. Τι να πω. Αυτός ο άνθρωπος πραγματικά μάλλον θα φτιάχνει καφέδες, δεν ξέρω. Ωραία, θα ήταν ο γνωστός του. Ναι. Του. Τέλος πάντων. Είναι λίγο. Έχουμε και εμείς μήμε εδώ στα Γιάννα την πλατεία. Καλά, μάλλον γιατί έχει να κάνει. Βέβαια, έχει τον άλλον θηλάρα εδώ πέρα. Έχουμε την κεντρική πλατεία. Έχει γίνει τώρα τραγική κατάσταση. Ναι, βέβαια, φτιάχνει μετρό, θα έλεγε κάποιο. Ναι, θα πάρει τον ίδιο χρόνο, 30 χρόνια. Είχα έρθει εγώ πριν 4 χρόνια και υπήρχε αυτή η πλατεία. Υπήρχε σπασμένη, που ήταν τραγική. Παλιά ήταν ωραία. Παλιά είχε και γρασίδια, είχε δέντρα, είχε τέτοια. Ναι. Α, ναι. Ναι. Μετά είπαν, ας πάρουμε κάτι ωραίο και όμορφο, να το χαλάσουμε και να βάλουμε πλακάκι. Αυτό. Okay. Και έκτοτε τίποτα. Έχει τώρα 3 χρόνια, 2-3. 3 χρόνια γεμάτα. Ναι, είναι κλειστή. Κατεστραμμένη. Ξεκίνησαν τις εργασίες χθες. Ξεκίνησαν. Έλα ρε. Έβγαλαν και ένα περίπτερο μετά από 85 χρόνια που υπήρχε εκεί χωρίς να είναι ανοιχτό. Όχι. Έχουμε και εμείς εδώ δηλαδή. Έχει τα memes, σίγουρα. Ναι. Μιας και μιλάμε για Θεσσαλονίκη. Μπράβο, ναι. Δεν άκουσα. Δεν άκουσες, Δεν άκουσα, αλλά νομίζω έχεις ακούσει. Έχω ακούσει. Μιλάμε για το δίσκο του Lex αυτή τη στιγμή. Πάρ' το πάνω σου. Κοίταξε, η αλήθεια είναι ότι πρέπει να τον έχεις ακούσει. Μη το κρύβω. Γιατί εντάξει, κοίταξε. Θα σου πω την ειλικρινή μου άποψη. Εγώ γενικά ποτέ δεν ήμουν μεγάλος φαν. Έτσι κι αλλιώς. Τα κομμάτια που ακούω, ας πούμε, του Lex είναι συγκεκριμένα. Σκόρπια στους δίσκους, ας πούμε. Δεν είναι ότι ακούω ένα δίσκο και λέω γαμάει, ας πούμε. Αυτό είναι γαμάτο. Το πιο ωραίο πράγμα που έχει αυτός ο δίσκος για εμένα είναι το διαφημιστικό που φτιάξανε, το βιντεάκι, που είναι όλο στυλ Muppet Show, ας πούμε. Που είναι όλο με τέτοια, με κουκλίτσες. Δεν θυμάμαι πώς λέγονται, συγγνώμη τώρα, δεν βιλώνω την τέχνη αυτή, αλλά οκ. Και αυτό είναι φανταστικό. Παίζει μουσικό από πίσω, έχει όντως όλη τη σαπίλα της ελληνικής κοινωνίας. Στο δείχνει πάρα πολύ όμορφο αυτό. Και ο Ρεκά σε κρυπάρει, φίλε. Με άρεσε πάρα πολύ. Δεν είχα καθόλου προσδοκίες για το δίσκο. Επομένως. Γιατί, ρε φίλε, γιατί να έχεις προσδοκίες. Να σου πω, γιατί. Για το Lex, γιατί να έχεις προσδοκίες. Ενώ ότι, ρε φίλε, αν ο Lex όλα τα χρόνια που βγάζει μουσική, ο στίχος του είναι η σημασία. Τώρα δεν ξέρω γιατί έχουν αλλοιωθεί όλοι στα beat του και τέτοια πράγματα. Αφού αυτό τον στίχο κάνει, αυτό θα ακούς πάντα. Δηλαδή τώρα όσοι γκρινιάζανε που λέει τα ίδια και όλα αυτά. Μα λέγα, αυτά λέει ανέκαθεν. Αν σ' αρέσει ή δεν σ' αρέσει, Klein mind. Αυτό είναι. Ισχύει για όλους τους καλλιτέχνες. Ναι. Απλά εντάξει, όχι κάποιοι ας πούμε το παρουσιάζουν ότι φτιάχνουν και μπιτάρες και μαλακίες. Ο Lex, φίλε, έχει απλά ένα beat, ας πούμε, και πιο πολύ δίνει σημασία στο στίχο του. Ναι. Αν νιώθεις ότι είναι επαναλαμβανόμενος, φίλε, αυτό είναι όλα τα χρόνια. Εμένα δεν με χαλάει ιδιαίτερα. Αλλά δεν το λατρεύω κιόλας. Δεν είμαι Lex, ναι. Είμαι μ' αρέσει. Έβαλα, δηλαδή 2 κομμάτια μου έμειναν πάρα πολύ, που έχουν όντως πολύ βαθύ στίχο και όλα αυτά. Δεν καταλαβαίνω, ας πούμε, το όλο hate που τρώει ότι και καλά. Πώς να σου εξηγήσω, ρε φίλε. Περιμέναμε κάτι καλύτερο.
Δεν ξέρω γιατί να περιμένεις κάτι πολύ καλύτερο. Καλά σχόλια διάβασα πάντως. Εγώ όχι. Γενικά δεν είναι ότι. Δηλαδή, κυρίως διαβάζω ότι τα expectations ήταν πιο ψηλά, ας πούμε, από αυτό που παρουσιάστηκε. Και δεν το καταλαβαίνω αυτό. Δεν περνάει τελά expectations για ένα δίσκο του Lex. Είναι αυτό που θα είναι έτσι κι αλλιώς. Αυτό πιστεύω. Πολλά είδα ότι υπήρχαν πολλοί στίχοι που έχουν να κάνουν με ποδοσφαιρικά και αθλητικά γενικά. Πέτος Μάνταλος μέσα. Πετράκης μέσα, ναι, το αυτό. Εμένα αυτό μου άρεσε πάρα πολύ. Μ' άρεσε. Δηλαδή, ειδικά τώρα που τα πιανα τα περισσότερα, ας πούμε. Αν και ανέκαθεν κάνει λίγο, νομίζω έχει ποδοσφαιρικά hints, ας πούμε, στο στίχο του. Έχει επιρροές. Έχει επιρροές και από τώρα, νομίζω και από. Τώρα θα πω μαλακιά ταινίες. Πώς να το πω, ρε φίλε. Είχε και άλλα μέσα τα οποία ήταν επίσης ενδιαφέρον. Τώρα δεν μπορώ να σου πω ακριβώς γιατί τα έχω ψιλοξεχάσει. Από το χώρο της ψυχαγωγίας γενικά, ας πούμε. Ναι. Είχε γενικά μέσα πολύ ποιότητα, ρε φίλε, στο στίχο του. Αυτό. Έχει καθημερινό στίχο κάπως. Χωρίς να τον έχω ακούσει τον τελευταίο δίσκο, όσα έχω ακούσει μέχρι στιγμής. Το μέτρο το έχεις ακούσει. Ποιο? Το προηγούμενο δίσκο του. Το μέτρο. Μέτρο τι είναι, whatever, κατάλαβες. Δεν ξέρω αν έχω ακούσει από το συγκεκριμένο δίσκο. Έχω ακούσει γενικά διάσπαρτα τραγούδια του, ρε παιδί μου. Που είναι, ξέρεις, και γνωστά και όλα αυτά. Δεν είμαι γενικά του χώρου, οπότε δεν μπορώ να σου πω ότι έχω πολλές γνώσεις πάνω σε αυτό. Κοίταξε, εσύ που άκουγες την παλιά rap, ο Λέξα σου είναι λίγο πιο προσιτός. Ναι. Κατάλαβες τι εννοώ, δηλαδή θα σου ταιριάζει πιο πολύ. Μπορεί. Θα νιώθεις πιο πολύ που άκουγες, ας πούμε, αυτά που έχουμε συζητήσει μεταξύ μας. Και όντως έδινες πιο πολύ σημασία στο στίχο. Ας αρέσει, αυτό το έχει, ρε φίλε. Και εμένα γι' αυτό μου αρέσει. Ναι. Αλλά. Κάτσε, γιατί πήγα από πάνω. Αλλά αυτό έχει ένα όριο πάντα. Δεν μπορείς, φίλε, να κάνεις ότι πέφτει το ίντερνετ όταν βγάζει ο δίσκος. Εντάξει, αυτή είναι η άποψή μου. Οκ. Αλλά εντάξει, ρε φίλε, ανέκαθεν και ο Λέξ έχει δείξει τα σημάδια με την μπάλα. Δηλαδή, όταν έχει πάει στο Ζωσιμάρ είναι απίστευτο επεισόδιο. Φοβερό επεισόδιο. Δεν γίνεται να το έχετε ακούσει όσοι ασχολείστε και λίγο με μπάλα και με ραπ. Δηλαδή μου φαίνεται. Είναι φοβερό επεισόδιο, ρε φίλε. Είναι ωραίο. Ναι, το προτείνουμε τουλάχιστον και να μην το έχετε ακούσει. Το προτείνουμε 100%. Είναι, από εκεί έχει καταλάβει ότι εντάξει, ρε φίλε, αυτός ο άνθρωπος έχει να πει πράγματα. Είναι αυτό. Κοντά, από όσο μπορώ να πω την άποψή μου, είναι κοντά στον καθημερινό, ας πούμε, άνθρωπο. Από την άποψη, μπορεί να ταυτιστεί πολλοί κόσμος με πράγματα που λέει. Και αυτό είναι ίσως κάτι που τον διαφοροποιεί από άλλους του χώρου. Λοιπόν, κοίταξε να δεις. Εδώ για μένα υπάρχει ένα απίστευτο παράδοξο. Γιατί αυτό που λες ισχύει 1000%. Αλλά δεν γίνεται ταυτόχρονα αυτός ο ράπερ να είναι ο top της Ελλάδας. Ταυτόχρονα, ενώ κάνει αυτό το στίχο που κάνει. Τουλάχιστον είναι παράδοξο γιατί δεν αντικατοπτρίζεται, ρε φίλε, στην κοινωνία μας αυτό. Οικονομικής άποψης εννοείς. Από ποια άποψη? Από άποψη ατομικισμού και πόσο, ας πούμε, μπορεί, ρε φίλε, τη μια στιγμή να ανεβάζεις ένα. Δεν θα μιλήσω για τα media, whatever, δεν θα αλλοιωθώ σε αυτό το πράγμα. Αλλά μέχρι και το να ανεβάζεις ένα κομμάτι του Lex και να μην. Πώς το πω, ρε φίλε. Άβραψε στη φύση νοδού, ας πούμε. Κατάλαβες. Όχι, ναι, δεν κρίνω τα άτομα που τον ακούνε. Όχι. Εγώ λέω ότι είναι παράδοξο. Δηλαδή, ο μεγαλύτερος ράπερ της Ελλάδας να έχει όντως το στίχο που λες, να είναι τόσο καθημερινός και να μιλάει όντως στην ψυχή σου, ας πούμε, ή στην καθημερινότητά σου και σε αυτό που περνάς, και ταυτόχρονα να σου μιλάει τελείως αδιάφορο. Κατάλαβες τι εννοώ. Ναι, μου φαίνεται πάρα πολύ περίεργο. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνεις ακριβώς τι θέλω να πω. Είναι δείγμα γενικά της Ελλάδας αυτό. Σαν να τον κάνει μόδα. Okay. Αυτό θέλω να πω κάπως. Ναι. Ότι υπό άλλες συνθήκες, άμα όντως, δε φίλε, μάλλον όντως όλοι καταλαβαίνουν το στίχο του και αυτό που θέλω να σου περάσει, φίλε, δεν γίνεται να είναι αυτή η κατάσταση στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Κατάλαβες τι εννοώ. Εντάξει, το βλέπεις και σε άλλα πράγματα αυτό. Π.χ. στα Τέμπη η Νέα Δημοκρατία έχει τα υψηλότερα ποσοστά π.χ. Κατάλαβες. Είναι γενικά. Ναι, γι' αυτό είναι παράδοξο. Είναι πολύ παράδοξο. Ναι. Και ειδικά, εντάξει, η λέξη πιο πολύ ακούει η γενιά μας. Κατά βάση. Σίγουρα ακούνε και οι μεγαλύτερες, σίγουρα και οι μικρότερες. Okay. Αλλά η γενιά μας ήταν στο πικ του. Δεν το βλέπεις. Πάλι και στη γενιά μας βλέπεις πάλι να
υπάρχει υποτίμηση πιο πολύ στην πλευρά που είναι τώρα στην κυβέρνησή μας, ας πούμε, αυτή τη στιγμή. Οπότε γι' αυτό σου λέω ότι κάπως φάσκει και αντιφάσκει το όλο πράγμα. Όχι μόνο σε αυτό, αλλά είναι και σε αυτό. Είναι πολύ παραγωγικό το πράγμα. Δεν ξέρω. Δεν πιστεύω ότι μπορούμε να το αναλύσουμε αυτή τη στιγμή. Θέλει πιο ενδελεχή, ας πούμε, ανάλυση. Θέλει ένα επεισόδιο μόνο του. Θέλει ένα επεισόδιο μόνο του, ναι. Αλλά νομίζω ήρθε η ώρα. Ήρθε η ώρα για την άξιτη πληροφορία, έτσι. Να αλλάξουμε και λίγο το mood. Η οποία είναι από τη φίλη μας τη Βασιλική. Είναι πολύ μικρή, ωστόσο αρκετά ενδιαφέρουσα. Λοιπόν, μας λέει η φίλη μας η Βασιλική, ο οργασμός του γουρουνιού ξεκινάει τέλεια. Διαρκεί 30 με 90 λεπτά. Πόσο... Τι εννοείς, μπρο? Τέλειο. Πόσο τέλειο. Μαλάκα, δηλαδή να διαρκεί το συναίσθημα και όλο το 30 με 90 λεπτά οργασμός. Ναι. Τι βγάζει? Παναγία μου. Ακραίο. Top. Αυτό τώρα είναι όντω. Δηλαδή, είναι για πολλή συζήτηση αυτό κανονικά. Δεν το περίμενα. Είναι για πολλή συζήτηση αυτό. Εντάξει, δεν πειράζει. Σκέψτε τον αυτός, βέβαια. Σκέφτομαι. Οκ. Να χύνει σε πει. Σταμάτα ρε. Τι να κάνω, μαλάκα, να μην το πω. Επί 30 συναπτά λεπτά έτσι. Δεν σημαίνει ότι ο ναι, οργασμός όχι, σημαίνει είναι ότι το τελειώνει συναίσθημα. ταυτόχρονα. Ναι. Μάλλον. Τέλος πάντων. Υποθέτω. Αυτό που καταλαβαίνω εγώ είναι ότι είναι το όλο συναίσθημα. Η όλη αίσθηση. Γαμό. Αλλά είναι γαμάτο. 90 λεπτά, φαντάσου. Βασικά είναι γαμάτο. Δεν νομίζω. Δεν ξέρω. Του τύπου από κάποιο σημείο και μετά θα κουράζει λίγο. Δεν θα στο ευχόμουν, μάλλον. Ισχύει. Οκ, γράψτε την άποψή σας για αυτό το κομμάτι. Χάρη, πόσο γράφουμε? 21 λεπτά γράφουμε. Εξαιρετικά. Ήρθε η ώρα να πούμε. Θέλω να το συζητήσουμε. Πάρα πολύ κι εγώ. Για το Arcane. Ναι, ρε φίλε. Ναι. Πες μου την άποψή σου. Γενικά, τις τελευταίες 3 εβδομάδες μιλάω σχεδόν κάθε μέρα για αυτό το πράγμα. Το ξέρεις. Επομένως θέλω να ακούσω και λίγο τη δικιά σου άποψη. Άξιζε η αναμονή. Αλλά δεν μου άρεσε το τελευταίο επεισόδιο. Okay. Εδώ θα σου πω λοιπόν ότι υπήρχαν 60 λεπτά στα οποία χτίζαν την όλη σχέση της Jinx και του Echo στο universe μας το κανονικό. Spoiler alert. Okay, ναι, να ξέρετε αυτό. Ότι άμα δεν το έχετε δει και θέλετε να το δείτε, θα σκεπάρετε λίγο κάποια κομμάτια μέχρι να πάμε στο επόμενο θέμα. 60 λεπτά είχαν φτιάξει 60 λεπτά και δεν βάλανε τίποτα. Δεν μπορώ να μην συμφωνήσω με αυτό που λες, φίλε. Δεν το λέω μόνο από την άποψη Echo και Jinx. Ειδικά το τελευταίο. Γενικά τα 3 τελευταία. Η τελευταία τριάδα που βγήκε. Αλλά συγκεκριμένα το τελευταίο επεισόδιο μου φάνηκε τόσο βιαστικό. Ναι. Του τύπου ότι πάμε να τελειώνουμε. Το πώς ξεκίνησε και από εκεί που ξέρεις τείνουν στρατηγικά τη μάχη και ένα τσακ μπαμ κατευθείαν στη μάχη. Ναι. Τίποτα άλλο στη μέση. Ναι. Ούτε storyline, τίποτα. Μπαμ στη μάχη κατευθείαν. Κοίταξε, για το λόγο το αληθές, σου έχει σετάρει τα πάντα που χρειάζεται για να ξέρεις για τη μάχη. Φίλε, αλλά έχει μεγάλη διαφορά αυτό που λέω με αυτό που θες να πεις. Ναι. Δείξε μου μια μετάβαση. Αυτό που θες να πεις είναι ότι το τρέξανε. Το τρέξαν πάρα πολύ. Φάση το τρέξαν τόσο πολύ που ενώ ρε φίλε, όντως και σε άλλα πράγματα κόψανε πάρα πολλά πράγματα. Ναι. Θα μπορούσε να έχει βγει το τελευταίο επεισόδιο, ρε φίλε, να μην βγει 40 λεπτά. Ας βγει 60, ας βγει μια μισή ώρα. Είναι το κλείσιμο. Ή κάνε ένα επεισόδιο παραπάνω. Ναι, πραγματικά. Δηλαδή, το έχτισε τόσο ωραία στα υπόλοιπα επεισόδια. Που ήμουν σε φάση, είναι τα πιο ωραία πράγματα που έχω δει στη ζωή μου. Σαν εικόνα, σαν ήχος, σαν animation. Πάρα πολλά πράγματα. Σαν storyline, δηλαδή, τώρα αυτό στο universe που τώρα spoil, αλλά το είπαμε, το κάναμε το τέτοιο. Με τον Echo και την Jinx, αυτό το πράγμα πόνεσαι ρε φίλε.
πόνεσαι. Πραγματικά. Και χτίζεις όλο αυτό το πράγμα. Και ο τρόπος που τελείωσε, επειδή θες να τελειώσει το Arcane με το Piltover, πώς καταλέγεται. Ναι, με το Piltover. Piltover. Θες να το τελειώσεις. Το τελειώνεις επίσης βιαστικά, full αναμενόμενα. Εκεί με τη Vi που προσπαθεί να δει αμένα ακόμα ο Wagner μέσα. Καταλαβαίνεις ότι θα έρθει η Jinx και θα θυσιαστεί, ξέρω εγώ. Ήταν σίγουρο. Δηλαδή του τύπου ότι το βλέπα με τον αδερφό μου και λέμε θα γίνει αυτό. Ναι. Όχι ξενέρος ακριβώς. Σε φάση στεναχωρήθηκα, ξέρω εγώ. Που τελείωσε έτσι. Εγώ που δεν ασχολούμαι καν με το LOL. Ξέρεις τι άλλο επίσης με ξενέρωσε. Το έχω ξαναναφέρει κιόλας. Ενώ σε άλλο podcast, όχι σε αυτό, αλλά κατάλαβα. Ναι. Ξεχάσαμε τελείως, φίλε, στα 2 τελευταία επεισόδια. Ξεχάσαμε τελείως όμως την αρχική ιδέα της σειράς που μιλούσε για την ανισότητα των δύο κοινωνιών, το πόσο δύσκολα πέναγε ο κόσμος κάτω, το πόσο πλούσιο πάροχο ήταν οι άλλοι πάνω, το πόσο τέλεια το έχει παρουσιάσει αυτό. Τα ξεχάσαμε όλα. Κατά κάποιο τρόπο εξισώθηκαν όλοι στο τέλος. Τίποτα. Η σκηνή που κανονικά θα έπρεπε να ήταν η τελική σκηνή θριαμβευτική, ότι σπάσαν τα σύνορα και ότι πλέον οι άνθρωποι θα ζουν όλοι μεταξύ τους. Δεν υπήρξε ουσιαστικά. Δεν υπήρξε καν. Υπήρχε 10 δευτερόλεπτα που απλά πετάξανε κάτω κάτι τείχους μαλακές που είχαν εκεί πέρα. Εμένα αυτό με πόνεσε πάρα πολύ, ρε φίλε. Εμένα από εκεί χάνει full. Γιατί, ρε φίλε, το έχει χτίσει επί 7 επεισόδια και άλλα 9 στο προηγούμενο. Αυτό χτίζεις. Τις ανισότητες, τις διαφορές. Εντάξει, χτίζεις και τα υπόλοιπα, αλλά αυτό χτίζεις. Αυτή είναι η κεντρική σου ιδέα. Γιατί στο τέλος να τα γαμίσεις όλα. Την επανάσταση τη χτίζεις. Τα χτίζεις όλα, ρε φίλε. Τέλεια. Έχασες και την ιδιότητα της Jinx ως ο άνθρωπος που θα μπορέσει να ξεσηκώσει τα πλήθη, ας πούμε. Γιατί στο τέλος λέει, τους βάζουμε σε λεωφορεία, λες και είναι στην Gotham. Έτσι ξεκινάει το Arkham Knight, ξέρω εγώ, το παιχνίδι. Είναι στην Gotham, τους βάζουν όλοι στη λεωφορεία γιατί έχει ανέβει η εγκληματικότητα και δεν μπορούν να αλλάξουν τα πράγματα. Είναι λίγο ότι παραδίνεσαι, ξέρω εγώ. Ναι, ρε γάμο. Και είναι ότι μπήκε η Vi και η Caitlyn και όλοι αυτοί στον ελληνικό στρατό. Ναι. Και πάνε να καταπολεμήσουν, ξέρω εγώ. Εντάξει, απ' την μία σου λέει ότι ενωθήκανε για το μεγαλύτερο κακό. Έλα μωρέ που ήταν το μεγαλύτερο κακό. Σου λέω τι ήθελε να πει, αλλά δεν νομίζω ότι αυτό θα πρέπει να ήταν η λύση. Δηλαδή και εμένα αυτό πόνεσε. Δεν με πόνεσε τόσο πώς κάναν το Victor και όλα αυτά. Δεν με χάλασε αυτό τόσο. Έγινε ξένο στο τέλος. Έγινε άλλη ιστορία στο τέλος εντελώς. Θέλω να το κάνουν πολύ μάλλον θεαμβευτικό. Ξέρω και εγώ. Κάνε μια τύπου Lord of the Rings τελική μάχη, τέτοιο πράγμα. Μπορούσαν να το κάνουν και αυτό τελείως διαφορετικά, αλλά να μην αφήσει ειδική ιδέα. Κατάλαβες. Μου φάνηκε τελείως. Αρπακόλα. Μου φάνηκε άλλη σειρά. Ναι. Τελείως άλλη αισθητική. Το τελευταίο επεισόδιο αρπακόλα. Άλλη σειρά τελείως. Δηλαδή, θυμάμαι τον εαυτό μου πώς αισθανόταν, ρε παιδί μου, όταν έβλεπε τα υπόλοιπα επεισόδια και την πρώτη σεζόν και όλα αυτά. Που ήταν ένα vibe, ρε παιδί μου, το καταγώγη, καταπίεση από εδώ από εκεί. Και στο τέλος λες και βλέπω Dungeons and Dragons, ξέρω εγώ. Τέτοιο πράγμα. Ναι. Κρίμα. Εντάξει, αυτό δεν αναιρεί ότι είναι μια τρομερή σειρά στο σύνολό της. Εγώ 9 της έβαλα. 9,3 της έβαλα συγκεκριμένα. Ναι. Στο μυαλό μου. Στο μυαλό σου. Ναι. Να δούμε τι υπάρχει στη συνέχεια. Δεν νομίζω να. 3 spin-off. Έχουν ανακοινωθεί ήδη 3 spin-off με series. Άλλες πόλεις. Με την Όξου στην Ιόνια και την Τεμάσια. Το όλο καλό λογικά είναι ότι θα συνδέονται όλα μεταξύ τους. Επομένως, υπάρχει πιθανότητα να δεις ακόμα ελπίδα, αρκετά πράγματα, να σου λυθούν πολλές απορίες που έχει χτίσει το Arcane για την Όξου και για κάποιους χαρακτήρες δικούς μας. Θα δούμε όμως χαρακτήρες από το Arcane. Είπε ο δημιουργός ναι. Γιατί είδα μια συνέντευξή του, είπε ότι ναι. Επίσης είπε ότι δεν είπε θα είναι και η Jinx οριακά το είπε. Αυτό νομίζω όλοι το πιστεύουμε. Ναι, το πιστεύαμε, εντάξει. Με αυτό που είδαμε που είδε η Caitlyn στο τέλος. Μπράβο. Όχι ότι ακριβώς έχει πεθάνει, δεν έχει πεθάνει γενικά σαν χαρακτήρας. Θεωρώ ότι θα τη φέρουν κάπως αλλιώς από το. Μπορεί να δούμε την Jinx από το. Κοίταξε τώρα θα σου πω εδώ. Θα επέμβει λίγο το lore του LOL και θα σου πω ότι γενικά την Jinx την βλέπουμε σε άλλη περιοχή στο LOL πρώτη φορά.
Επομένως το πλοίο που βλέπουμε, ό,τι είναι αυτό που πετάει στο τέλος, σου δείχνει και καλά, μάλλον η Jinx έφυγε με αυτό. Επίσης υπάρχει μια μικρή λάμψη όταν ενεργοποιεί το τέτοιο της πριν αναταχθεί με τον Wander, τον Warwick πλέον, που δαπετεύει. Γι' αυτό μετά σου δείχνει τη σκηνή με την Caitlyn και λέει με τους αεραγωγούς. Όλα βγάζουν ένα νόημα. Άρα, μάλλον. Η ίδια η ηθοποιός που. Ξέρεις τι, να σου πω κάτι. Δεν έχει συζητήσει κανείς γι' αυτό, αλλά επιτέλους θα να το πω. Τι απίστευτο voice acting είχε αυτή η σειρά, ρε φίλε. Το έχουμε σκυπάρει, νομίζω, λίγο. Ναι. Αλλά καλά, απίστευτο. η φωνή του Βίκτορ κάθε φορά που μιλούσε ήμουν σε φάση. Φοβάμαι. Ένιωθα άβολα, ένιωθα ένα κρύο αέρα να με χτυπάει. Και της Jinx. Δεν μου άρεσε η Τσιβάη. Δεν μου άρεσε γενικά η Βάη σαν χαρακτήρας. Αλλά το Βίκτορ. Τι πράγμα ήταν αυτό. Φοβερός. Απίστευτο. Φοβερός. Απίστευτο. Και εμένα μου άρεσε πολύ και ο Έκο. Ναι, ναι. Ο Έκο γενικά μου άρεσε. Ο μικρός, το παιδί όταν ξεκίνησε να κάνει το voice acting του χαρακτήρα ήταν 16 χρονών. Δεν καταλάβεις. Στην πρώτη σεζόν, λες ή στην πρώτη σεζόν. Μα είναι ακραίο αυτό. Ναι. Και μεγάλος με αυτό το χαρακτήρα στην ουσία. Τέλειο. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Είναι αγαπημένος χαρακτήρας ο Έκο. Πάρα πολύ ωραίος. Ο Heimerdinger από τους φουλ αγαπημένους μου και το κλείσιμό του, χωρίς να σου λέω ότι έχει πεθάνει. Ποιος? Ο Heimerdinger, ο Κοντούλης. Α, ναι, ναι. Που... Κρίμα και η τέτοια. Πώς λέγονταν μωρέ, της Jinx η μικρούλα η Ίσα. Ίσα, ναι. Εντάξει. Δύσκολο. Γι' αυτό σου λέω ότι ήταν τόσο καλοκτισμένη η σειρά, ρε φίλε, μέχρι το 7 και κάτι. Ναι. Και απλά, ρε φίλε, αποφάσισε το 8 και στο 9 το. Πάμε να το τελειώνουμε. Ναι. Anyway, πάντως δείτε 100%. Γράφουμε γύρω στη μισή ώρα και ήρθε η αγαπημένη μας ώρα. Για λίγη μπαλίτσα. Ήρθε η ώρα του παιδιού. Ήρθε η ώρα του παιδιού, όντως. Οπότε ευχαριστούμε όσους και όσες δεν θέλετε να ακούσετε το ποδόσφαιρο. Ναι. Αντίο. Πάμε στα αντρικά. Πάμε στα αντρικά, εδώ οι άντρες. Έλα. Λοιπόν, θες να ξεκινήσεις? Τι να πρώτο ξεκινήσω τώρα. Ξέρεις τι. Θέλω να ακούσω λίγο την άποψή σου για τον Pep. Ωραία. Για να το πω μια τσακμπάμ και στο επεισόδιο, εμφανίστηκε ο Pep έπειτα από το 3-3 φοβερή ανατοπή της Feyenoord στο Champions League την Τρίτη. Ιστορικό γεγονός, γιατί είναι η πρώτη ομάδα η Feyenoord που επιστρέφει από διαφορά 3 γκολ σε 15 λεπτά, από το 75 και μετά δηλαδή. Πίστευτο. Ναι, και βλέπουμε μετά τον Pep στη συνέντευξη τύπου να είναι μέσα στις γρατζουνιές, να του έχει φύγει δέρμα από τη μύτη. Και δεν φίλε, τον ρωτάνε δημοσιογράφοι εκείνη τη στιγμή, ξέρω εγώ, τι έγινε, γιατί είσαι έτσι. Και λέει ο Τζες, ήθελα να βλάψω τον εαυτό μου. Αυτό είπε συγκεκριμένα. Πάμε τώρα λοιπόν. Δεν είναι. Λοιπόν, κοίταξε, άκου. Ό,τι και να έχει γίνει όμως, ό,τι και να έχει γίνει, είτε έχει καταπλακωθεί με κάποιον που η άποψή μου είναι αυτή. Πιστεύω ότι πάντα κάποιος πήγε να τον γραπώσει και απλά φαίνεται για μένα. Αυτό φαίνεται γιατί όποτε θα πας να γραπώσεις κάποιον, εκεί κάπου εκεί τον βρίσκεις. Κατά πάσα πιθανότητα. Ή το έκανε από μόνος του, οτιδήποτε λοιπόν. Που είναι πιο άρρωστο αυτό. Ναι. Για μένα, όπως συζήτησα και με κάτι φίλους προάλλες, είναι λάθος να βγεις να μιλήσεις στην συνέντευξη τύπου. Μην βγεις καν. Και ας συζητηθεί αυτό. Ναι. Και όχι το πώς βγήκες και μίλησες. 1000 φορές πιο λογικό θα ήταν. Αυτή είναι η άποψή μου. Σε όλο αυτό. Μην βγεις καν, μαλάκα. Μην βγεις καν. Πιστεύω ήταν λίγο. Πώς να το πω. Να τραβήξει τη συζήτηση από το αποτέλεσμα και από την κακή, ας πούμε, εμφάνιση της City, σαν ποδοσφαιρικά δηλαδή. Ναι. Και να εστιαστεί το ενδιαφέρον και το αντικείμενο συζήτησης σε αυτό. Αλλά δεν ξέρω. Μαλάκα, το βλέπω κάτι εκατομμύρια εκείνη τη στιγμή. Παιδιά μέσα. Το οτιδήποτε. Τον έχουν σαν είδωλο. Ή τι βγαίνεις και μιλάς, δε φίλε. Δεν ξέρω αν μετράει μέρες. Δεν ξέρω τι συμβαίνει. Αν μετράει μέρες γενικά. Δεν νομίζω. Νομίζω ότι κιόλας η διοίκηση μπορεί να του πει να βγει. Για να μετρήσει μέρες. Μπορεί.
Και θα φανεί άμα είναι παίκτης πάντως. Sorry που σε διέκοψα. Θα φανεί αν είναι παίκτης ή όχι. Που έχει συμβεί αυτό. Ή που θα φύγει ή που θα κοπεί. Ξέρεις. Ναι. Σιγά σιγά. Κοίτα, έχει πολλά χρόνια. Πεπ. 4. Ναι. Σε City παραπάνω. 8, 9. Έχει 8 χρόνια σε City. Κοντά. Από το 17. Έχουμε 24, δεν έχουμε 20. 25. Καλό μήνα. Καλό μήνα, μπράβο. Καλό μήνα. Πρώτη 12 ημέρα που το γράφουμε. Έχουμε 25. Φίλε. Ωραία, φίλε. Τέλος πάντων, ναι. Ας μην πέσουμε τώρα. Πάμε, είπαμε. Η ώρα του παιδιού είναι τώρα. Ναι. Όλα κάνουν τον κύκλο τους. Ισχύει για όλους τους προπονητές. Δεν είναι κακό. Εντάξει, ήταν ανέκαθεν ο προπονητής που ήταν στις ομάδες που ήταν καλά οικονομικά. Δηλαδή δεν δυσκολεύτηκε, δεν πήρε ας πούμε την Πόρτο και πήρε το Champions League σαν τον Μουρίνιο. Δεν ανερώ, ας πούμε, δεν είναι εύκολο να το κάνεις αυτό το πράγμα. Γιατί κι άλλοι έχουν πάει, ας πούμε, ξέρω εγώ, στην Paris Saint-Germain ή αλλού και έχουν δώσει τόσα λεφτά και δεν έχουν καταφέρει τίποτα. Αλλά δεν. Εντάξει. Έκανε τον κύκλο του. Δεν μπορώ εγώ να αντιληφθώ ότι επειδή λείπει ένας παίκτης, ο Ρόντρι, ξαφνικά έχεις 5 συνεχόμενα μάτς που να νικήσεις και είναι ήττες μόνο. Δεν ξέρω αν έχει και μια ισοπαλία. Με τη Φέγγινο και αν έχει και στο πρωτάθλημα. Δεν ξέρω. Δηλαδή τώρα να τρως από την Tottenham 4 μέσα στην έδρα σου. Φοβερό. Που είναι αρνητικό ρεκόρ για τον Πεπ ναι. Με τη City και νομίζω γενικά στην καριέρα του δεν έχει χάσει στην έδρα του με 0-4 από ομάδα. Ναι. Κάτι πάει πολύ λάθος γενικά στο σύλλογο. Θεωρώ ότι θα είναι ένα από τα πιο εύκολα πρωταθλήματα της Liverpool, η οποία είναι σε εκπληκτική κατάσταση. Φοβερή. Παίζει μπαλάρα. Έχει ταιριάξει το... Με τη Liverpool φοβάσαι να πάρεις corner γιατί θα φας τη χειρότερη αντεπίθεση στον κόσμο, ρε φίλε. Είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Πάντως για να σε προλάβω πριν φύγεις, γιατί θέλω να μένω ακόμα λίγο στον Pep. Ναι. Για αυτό που είπες για τους παίκτες και στην Barcelona και στη City που τους είχε. Και στην Bayern. Θα μείνω σε μια δήλωση που έκανε και με αυτά που λες συνάπτουν πολύ αυτά τα δύο, που λέει θέλω τους παίκτες μου πίσω, που λέει σε κάποια φάση, το είπε μέσα στην εβδομάδα, την προηγούμενη, δεν θυμάμαι, που αυτό σημαίνει πολλά, δε φίλε. Κατάλαβες. Και έχει να κάνει, συνδέεται με αυτό που λες επίσης, ότι έχει παίξει μεγάλους συλλόγους και σε εποχές που είχαν τους παιχταράδες, όπως τώρα. Επομένως, και όταν ο ίδιος λέει ότι, ξέρω εγώ, φάση ότι δώστε μου τους παίκτες πίσω και θα δείτε ή τέτοια πράγματα. Ναι. Εξηγούνται πολλά. Πιστεύω. Είναι κακό αυτό όμως. Είναι. Ουσιαστικά υποτιμάς και το υπόλοιπο μέρος της ομάδας. Τι σημαίνει, δηλαδή, επειδή τραυματίστηκαν 2 παίκτες ξαφνικά οι υπόλοιποι είναι άχρηστοι ή κάτι τέτοιο. Δηλαδή, βλέπεις και τη Real, που και πέρυσι είχε τόσους τραυματίες σε κάποια στιγμή, αλλά ακόμα και έτσι πήρε το Champions League, πήρε το πρωτάθλημα. Δηλαδή, είναι και το mentality που έχεις σαν προπονητής και σαν σύλλογος γενικά, με ό,τι δυσκολίες και να έχεις, ας πούμε, ορίστε, καλή πάσα. Βλέπεις διαφορά στην νοοτροπία 2 προπονητών. Ο Πεπ λέει, δώστε μου τους παίκτες και θα καταλάβετε. Και βλέπεις τώρα τον Αντζελότη, ο οποίος του έχει τραυματιστεί η μισή ομάδα και η μισή βασική, βρίσκεται στην 24η θέση στο Champions League. Εκεί που είναι ο Παναθηναϊκός στο Conference League. Καλά, εντάξει, τέλος πάντων. Εκεί φτάσαμε. Και δεν θα σου πει, έχουμε τραυματίες, έχουμε τόσες δυσκολίες και αυτό που βγήκε και είπε είναι ότι στο τέλος, λέει, η Real θα είναι στον τελικό της Κωνσταντινούπολης. Ναι, ρε φίλε. Εκεί καταλαβαίνεις και μόνο το τι διαφορά μπορεί να κάνει ένας άνθρωπος στην ψυχολογία των παικτών, που δείχνει ότι ό,τι και να έχεις, εγώ θα εμπιστευτώ, θα παίξω με το Σωτήρι. Δηλαδή, αυτό δίνει, ρε παιδί μου, θάρρος στους ποδοσφαιριστές που έχεις. Όταν ο άλλος σου λέει ότι δώσουμε τους ποδοσφαιριστές πίσω, αυτός που... αυτός που θα παίξει στη θέση του Ρόντρι και θα ακούσει αυτές τις δηλώσεις από τον προπονητή του, στο λέω και εγώ που έχω παίξει ποδόσφαιρο, θα είναι σε φάση, εγώ είμαι ένας αντικαταστάτης που δεν με εμπιστεύεται καθόλου ο προπονητής μου και μετράω μέρες μέχρι να γυρίσει ο άλλος. Δηλαδή, πόσο, ας πούμε,
θάρρος να το δώσει και δύναμη να συνεχίσει Με και τι να παλέψει. αυτοπεποίθηση θα μπει Ακριβώς. μέσα, ρε φίλε. Είναι κακό αυτό. Πάρα πολύ. Δεν ξέρω, εμένα δεν. Όχι το ευχαριστιέμαι. Δεν μπορώ εγώ με τις ομάδες που έχουν από πίσω το Abu Dhabi και το Κατάρ και αυτά. Δεν μου αρέσει αυτός ο τρόπος. Όλες οι ομάδες δίνουν λεφτά, δεν υπάρχει πλέον. Έτσι κινούνται όλα τα πράγματα. Αλλά είναι και ο τρόπος που γίνεται εν μια νυχτή, ας πούμε. Και πιστεύω είναι φούσκα που κάποια στιγμή θα σκάσει, όπως ήταν παλιότερα η Μάλαγα, όπως ήταν και άλλα πράγματα. Θα δούμε. Arne Slot. Μπράβο του. Να. Μπράβο του, Τι έχει κάνει, ρε τέριαξε. μαλάκα, Τέριαξε τώρα. κατευθείαν. Φοβερή αρχή. Και μπήκε σε Φοβερή. παπούτσια πάρα πολύ δύσκολα. Και με τους παίκτες του. Δεν Ακριβώς. έχει κάνει ακόμα Ούτε τίποτα. μεταγραφές μόνος ούτε τίποτα. Θα μου πεις το επιχείρημα αυτό που θα μου πει κάποιος είναι ότι το αντεπιχείρημα πήρε έτοιμη ομάδα, αλλά παίζει τελείως διαφορετικά από την ομάδα του Κλοπ. Τελείως διαφορετικά. Δεν ξέρω αν είναι τελείως διαφορετικά. Δεν θα το έλεγα, Ανασταλτικά. αλλά σίγουρα είναι έχει δουλέψει πολύ καλύτερα τις αδυναμίες που δεν είχε δουλέψει ο... Ακριβώς. Ο Κλοπ ήταν του τύπου πάμε μπροστά, ό,τι βάλουμε, ό,τι φάμε. Ό,τι φάμε και το πιούμε. Ναι. Ο Σλότ έχει βελτιώσει πάρα πολύ ανασταλτικά την Liverpool. Παίζει πολύ πιο ορθολογικό ποδόσφαιρο. Καθόλου, ας πούμε, δεν παρασύρονται οι παίκτες μπροστά, να υπάρχουν κενά πίσω και. Το βλέπεις και τώρα με το πόσο ευκολία νίκησε τη Real. Που εντάξει, η μισή Real, αλλά είναι η Real. Τι σώμα είναι αυτό που έχει ο Μοχάμετ Σαλάχ, ρε μαλάκα. Ναι. Ο οποίος το έκανε το παράπονο του. Ναι. Δεν του είχε γίνει ακόμα πρώτες ανανέωσης. Δεν ξέρω γιατί. Κρίμα. Κρίμα, όντως. Γιατί και είναι και τρομερός φέτος, έτσι. Τις καλύτερες σεζόν κάνει, πιστεύω. Μέχρι ώρας. Είναι σταθερά καλός τα αυτό. τελευταία χρόνια στη Liverpool. Δηλαδή είναι υποτιμημένος αρκετά ο Σαλάχ, θεωρώ. Παρόλο που όλοι αναγνωρίζουν το ταλέντο του και το πόσο καλός παίκτης είναι, αλλά ταυτόχρονα είναι πολύ. Ας πούμε, αν δεν κάνω λάθος, δεν είναι στους υποψήφιους για τον καλύτερο παίκτη της FIFA, αυτό το βραβείο που δίνουν. Το οποίο είναι λυπηρό, δεν γίνει να είναι ο Μέση, ας πούμε. Φτάνει. Εντάξει. Ήτανε έχει τώρα ενδιαφέρον. πρωταθλητής χειμώνα. Πώς σου φαίνεται, ας πούμε, μέχρι στιγμής το νέο Champions League, γενικά ο νέος τρόπος? Δεν έχω θετικά τέτοια. Γιατί? Γιατί έτσι όπως το βλέπω, είναι, δε φίλε, και λίγο πολύ θέμα τύχης. Πραγματικής τύχης όμως. Πώς θα σου κάτσει ένα μάτς πλέον. Και τι θέλω να πω με αυτό. Παίζει τώρα η Real με τη Liverpool. Παίζουν μέσα στη Liverpool 2-0. Δεν έχει η Real καθόλου την ευκαιρία να παίξει μέσα στην έδρα της με τη Liverpool για να πει ότι ναι ρε φίλε, σας έχουμε τελικά. Εμένα αυτό μου λείπει λίγο, ρε φίλε. Το ότι ναι, μπορεί αυτό να με γάμισες, αλλά τώρα που θα δεις ή το οτιδήποτε, ρε φίλε, μ' αρέσει σε εισαγωγικά η εκδίκηση στο ποδόσφαιρο. Κατάλαβες, μ' αρέσει η λύτρωση. Ότι μπορεί να έχασα 5-0, αλλά μπορεί να θες μέσα σε μένα και να δεις κάτι άλλο, ρε φίλε. Γιατί έχω παίξει μαζί σου τώρα. Σε έχω παίξει μια φορά. Αυτό κάπως μ' αρέσει. Δεν το έχασες όμως. Αυτό θα το δεις στα νοκάουτ. Για να δούμε πώς θα το Εγώ δούμε. θεωρώ ότι ακριβώς το αντίθετο τώρα. Δεν είναι θέμα τύχης. Είναι ακριβώς το αντίθετο. Γιατί ουσιαστικά παίζει σαν το πρωτάθλημα κατά κάποιο τρόπο. Σαν να είναι πρωτάθλημα. Θα ξαναπαίξει, ρε φίλε, στο πρωτάθλημα. Ξαναπαίξει άλλη μια φορά μαζί του, σίγουρα όμως. Ναι, ρε φίλε, αλλά αυτό είναι και το νόημα. Ότι βλέπεις περισσότερες ομάδες να παίζουν με διαφορετικές ταυτόχρονα. Αρχικά. Αυτό είναι ωραίο. Θα δεις την Real να παίζει με τη Milan, θα τη δεις να παίζει με τη Liverpool, θα τη δεις να παίζει με τη Brest. Ναι. Οκ. Αλλά πλέον είναι ακριβώς το ανάποδο. Έχεις ευκαιρία να βελτιώσεις τη δικιά σου ομάδα και όταν έρθει η στιγμή το knockout, τότε να ανταγωνιστείς μία ομάδα σε 2 αγώνες. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να πω εγώ ότι. Δεν το ακούω τόσο, ρε γάμο. Δεν το ακούω. Ναι, όχι, σου λέω πως το βλέπω. Και φοβάμαι ότι αυτό που λες σαν knockout δεν είναι ακριβώς έτσι, ρε Σίμιτσο. Γιατί η πρώτη οκτάδα στους 16 απευθείας, ή 8, whatever, η πρώτη 8 στους 16, καλά λέω, και οι άλλοι από πίσω 16 θα παίξουν μεταξύ τους. Οι 16 θα παίξουν πρώτα μεταξύ τους.
Η πρώτη οχτάδα έχει περάσει. Ναι. Έχεις δίκιο. Έχει περάσει η πρώτη οχτάδα. Ξέρεις, μπορεί η Liverpool ή η Real να μην ξαναπαίξουν ποτέ μαζί ενάντια, ας πούμε. Γιατί σκέψου ότι η Liverpool θα τερματίσει πρώτη. Μακάρι να τερματίσει πρώτη και να μείνει εκεί στην κορυφή. Και η Real να είναι, ξέρω εγώ, 22η. Θα παίξει με έναν που είναι στη 10η κάτι, κατά πάσα πιθανότητα. Και να περάσει. Θα περάσει στους 8. Ναι. Και πάλι είναι τύχη. Στους 16, όχι στους 8. Στους 16. Είναι ακριβώς πάλι είναι τύχη. Γιατί δεν θα είναι, ξέρεις, δεν είναι σίγουρο θα τις παίξουν. Είναι μεγάλος ο δρόμος. Να δεις τη Real να παίζει με τη Liverpool. Όχι, ναι, απλά θα μ' άρεσε να το ξανά πάλι μια φορά αυτό το μάτς. Εντάξει, χαίρομαι πολύ αυτό. Αυτό λέω, αυτό σου είπα, φίλε. Γιατί στους ομίλους γίνεται. Τι σχέση. Άμα κλειδωνόντουσαν στην τύχη. Ναι, ρε παιδί. Χαίρομαι πολύ. Και τώρα μπορεί να έπαιξαν τώρα, μπορεί να παίξουν ξανά στους 16, στους 8. Μακάρι. Εγώ το εύχομαι. Όχι, δεν το ακούω καθόλου αυτό. Είναι πιο σίγουρο ότι με φάση ομίλων θα το ξανάλβεις αυτό το μάτς. Μα ακριβώς αυτό είναι το νόημα. Εμένα μου αρέσει το ότι δεν θα βλέπεις το ίδιο πράγμα, τις ίδιες ομάδες να παίζουν. Πέρυσι έβλεπες ουσιαστικά, τα υπόλοιπα χρόνια. Έβλεπες να παίζουν 4 ομάδες μεταξύ τους στους ομίλους. Αυτό. Ναι, okay. Και μετά 16, 8, 4 τελικώς. Τώρα βλέπεις να παίζουν 6 μάτς. Με διαφορετικές ομάδες κάθε φορά. Δηλαδή, βλέπεις διαφορετικές ομάδες να ανταγωνίζονται μεταξύ τους. Βλέπεις να πρέπει να νικάς σε τύπου πρωτάθλημα και να έχεις μια σταθερότητα στην απόδοσή σου. Δηλαδή δεν κρίνεται πλέον τόσο στην τύχη. Πέρυσι, τα προηγούμενα χρόνια τέλος πάντων, ας πούμε η Σέριφ που έπαιζε κάποια στιγμή ο Θανασιάδης, πήρε αποτέλεσμα μέσα στη Ρεάλ, π.χ. Πλέον μπορεί να γίνει, αλλά ξέρεις ότι την επόμενη φορά και θα πρέπει να έχεις μια σταθερή απόδοση για να φτάσεις όσο πιο ψηλά μπορείς, όπως είναι το πρωτάθλημα. Γι' αυτό πιστεύω ότι πλέον δεν κρίνεται τόσο στην τύχη, όσο σε μια σταθερή απόδοση που πρέπει να έχεις. Μην ξεχνάς ότι τώρα η Liverpool με τη Real που έπαιξαν ήταν στο ίδιο group δυναμικότητας. Ναι. Τα υπόλοιπα μάτς είναι πιο χαμηλά σε εισαγωγικά group δυναμικότητας. Ναι, ρε, 100%. Κατάλαβες, δε φίλε. Αλλά έπαιξαν και μεταξύ τους. Η Liverpool με τη Real. Ναι, όχι. Απλά σου λέω ότι τα υπόλοιπα μάτς μπορεί να δεις, ας πούμε. Τώρα. Καλά, θα δεις και τραγικούς αγώνες. Θα δεις τραγικούς αγώνες. Τώρα. Ενώ μπορεί να τύχει. Από τους 16 και μετά όμως. Εκεί θα το πούμε. Μπορεί να μου αλλάξει άποψη εκεί πέρα. Κατάλαβες. Τώρα, εντάξει, δεν είναι όλα τα τέτοια. Να ξέρεις ότι όταν είχε έρθει και ο καινούριος τρόπος λειτουργίας. Είχε αλλάξει το. Ναι. Okay. Πάλι υπήρχαν. Δηλαδή δεν το δέχτηκε ο κόσμος κανονικά. Εγώ αυτό είναι το δικό μου πρόβλημα. Τώρα. Και το άλλο τεράστιο πρόβλημα που έχω είναι ότι αυξήσαν τα μάτσα. Αυτό είναι μεγάλο πρόβλημα γιατί έχει μειωθεί η απόδοση. Και η ποιότητα. Αυτό, επομένως. Και είναι λογικό. Δεν ξέρω τι νομίζουν οι άλλοι. Ότι είπαμε. Okay. Τέλος πάντων. Θα δούμε. Έχουμε πολύ μέλλον σε αυτό. Εγώ μπορεί να αλλάξω άποψη, αλλά δεν θέλω ακόμα να το κρίνω μέχρι να τελειώσει, ξέρεις, όλη η χρονιά. Εγώ σου είπα τις πρώτες μου εντυπώσεις. Ναι. Αυτό σου λέω κι εγώ. Ναι. Δηλαδή όταν τελειώσει θα σου πω την τελική μου άποψη. Full. Προς το παρόν μπορώ να σου πω ότι δεν με χαλάει. Αυτό. Okay. Θα δούμε. Θα δούμε, όντως. Τώρα τα δικά μας να μην τα αναφέρουμε. Τα ελληνικά δεν προϊόντα. Χρειάζεται, μωρέ. Κοίταξε, να πούμε ότι τουλάχιστον έγινε ένα 2,5-3 την περασμένη Πέμπτη. Με 2 νίκες ΠΑΟΚ Παναθηναϊκός και ένα χ Ολυμπιακός. Ευχάριστο γεγονός. Αυτό ήταν καλό, ανέβηκε και η Ελλάδα στη 13η θέση. Ναι, γι' αυτό από αυτήν την άποψη. Τώρα το πώς παίξανε είναι άλλη συζήτηση. Δεν πειράζει. Δεν χρειάζεται. Τώρα το καλό είναι ότι πήρανε νίκη και. Δεν ξέρω αν θα προλάβει ο Παναθηναϊκός να. Θα κάνει 2-2 με 2 ομάδες οι οποίες είναι κάτω του μετρίου. Τώρα και οι υπόλοιπες ομάδες που έπαιξε μέχρι στιγμής δεν μπορείς να τις πεις και πάρα πολύ καλά. Ναι, εντάξει. Είδες τουλάχιστον να παίζει μπάλα. Είναι αυτό που σου έλεγα, κάτι που δεν είδαμε την προηγούμενη Κυριακή. Από μια άλλη ομάδα. Φαίνεται ότι ο προπονητής είναι λίγο καλύτερος. Είναι σοβαρός. Είναι πιο σοβαρός από τον Κλόν τις προάλλες. Ναι. Θα δούμε. Τώρα να πούμε ότι μέχρι στιγμής είμαστε πάρα πολύ μέσα. Λίχτο! Όχι τώρα. Όχι. Είναι εξιάικ, οπότε θα δούμε. Να δούμε τι θα γίνει και σήμερα. Άλλαξε άποψή σου μετά το χθεσινό μάτσι? Όχι. Είπα και εγώ, εντάξει. Okay. Όχι. Δεν είμαι τόσο καιροσκόπος, είπαμε. Είναι okay. Όπως είπα πριν για τον κύκλο του ΠΕΠ, δεν ξέρω αν έφτασε ο κύκλος του Αλμέιδα, γιατί είναι βραχυπρόθεσμα αυτά, είναι αναλαμπές. Και εντάξει, νίκησε στον Άρη. Okay. Φούσκα ήταν το Άρη. Ναι, πραγματικά. Θα δούμε. Δηλαδή τώρα
η αντιμετώπιση του μάτς της Κυριακής με τον Ολυμπιακό, ένιωσα ότι βλέπω μια πολύ μικρή ομάδα. Και δεν αναφέρομαι στο μικρή, ας πούμε, από ιστορία και από τέτοια, σαν κλαμπ, σαν νοοτροπία, σαν οτιδήποτε. Και ήταν κατά βάση λάθος προπονητή. Έγιναν τα προφανώς, έκανε τα ατομικά του λάθη ο Ρώτα και. Αλλά τώρα αυτό το μάνταλος με τον άλλο τον Παλέμαχο στο κέντρο, τον Περέιρα, και ενώ βλέπεις πως πάει και δεν το αλλάζει στο ημίχρονο, ναι. Και το δεύτερο γκολ του Ολυμπιακού προκύπτει από τέτοιο λάθος στο κέντρο, στα κενά που υπήρχαν στο κέντρο, γιατί ήταν και οι δύο αμυντικά τραγικοί και προσπαθούσε ο Γιόνσον να κρατήσει ένα κέντρο μόνος του. Και αυτό έχει ως αποτέλεσμα να κάνει και αυτός ένα μέτριο μάτς, γιατί δεν μπορούσε να κάνει καλό μάτς αντικειμενικά. Ναι. Και βλέπεις τώρα με τον Άρη που έπαιξε σωστό το κέντρο Σιμάνσκι και Πινέδα, πόσο μπορεί να αλλάξει μια ομάδα με ένα σωστό κέντρο. Πώς το είδες αυτό που κάθε γκολ το πανηγυρίσανε όλοι μαζί, με προπονητές, αλλαγή παιχτών, όλους. Δηλαδή από το πρώτο γκολ που. Κοίτα, είναι λίγο... τι σου βγάζει αυτό? Είναι μήνυμα. Είναι μήνυμα. Είναι μήνυμα ενότητας, το οποίο το χρειαζόταν η ΑΕΚ, γιατί είχαν χαλάσει προφανώς τα αποδυτήρια. Υπάρχει και έχει υποθεί τέλος πάντων, γιατί η ΑΕΚ με τον Ολυμπιακό στο δεύτερο μέχρι άργησε να βγει. Μπράβο, ναι. Υπάρχει, ας πούμε, ένα υποθετικό σενάριο, ναι, ότι τσακώθηκαν στα αποδυτήρια. Που είναι πολύ πιθανό όταν βλέπεις την εικόνα της ΑΕΚ στο δεύτερο ημίχρονο. Δεν ξέρω, και στο πρώτο τραγική ήταν η εικόνα της ΑΕΚ, αλλά λέω ότι αυτά τα ατομικά λάθη που μπορεί να ήρθαν μέσα μπορεί. Από να τέλος πηγάζουν πάντων, δεν το ξέρω, δεν θέλω ναι. να λέμε βλακίες κι εμείς, απλά το λέμε γιατί ακούστηκε και μια εικασία. Είναι μήνυμα ενότητας. Είναι καλό να υπάρχει αυτό τέτοιο πράγμα. Ότι το βλέπεις... Θυμίζει την πρώτη χρονιά. Okay. Αυτό εμένα μου άρεσε λίγο, γιατί αυτό ότι μου άρεσε ότι έπαιξε κανονικά. Ναι. Έπαιξε ωραία ποδόσφαιρο, δηλαδή, και να μην κέρδιζε με 4 με 5-0. Έπαιξε ποδόσφαιρο. Έδειξε ότι έχουν ενότητα μεταξύ τους, ναι. Και βλέπουμε. Να σου πω, και στο διπλό που είχε κάνει η ΑΕΚ, πάλι μετά από το Γενάρη είχε πάρει μπρος. Εγώ αυτό θυμάμαι. Στο πρώτο μισό ψηλό είχε κάνει τις κοιλιές της, δε φίλε. Στο δεύτερο μισό είναι η ΑΕΚ που πήρε το διπλό. Έπαιζε ποδόσφαιρο. Ναι. Και είχε ναι, συμφωνώ. Εγώ σου είπα, είναι τραγικό αυτό το θέμα. Ήταν ορθολογικές. Τώρα βλέπεις κάτι αλχημίες τώρα σε μάτς με τον Ολυμπιακό που λες τώρα γιατί. Και γιατί στο μάτς με τον Ολυμπιακό. Γιατί στον Ολυμπιακό. Αυτό. Μέσα στο Καραϊσιάκης π.χ. Τέλος πάντων. Εντάξει. Νομίζω είμαστε μια χαρά. Είμαστε κομπλέ. Δεν το κρατήσαμε το μισάωράκι. Ναι, δεν σιγά μην μπορούσαμε να το κρατήσουμε. Μια φορά έγινε, χαρήκατε. Δεν πειράζει. Χαρήκατε που κράτησε λιγότερο, τώρα θα το κλείσετε. Μιλήσαμε για πολύ μπάλα, ωραία. Γι' αυτό. Επομένως... Οπότε για αρκετό κόσμο το podcast έληξε πριν 1/4. Ναι. Οπότε ίσως κρατήσαμε μέσα σε άκρες το μισάωρο. Σωστά. Τέλος πάντων. Μέχρι την επόμενη φορά. Κανείς δεν είναι κατάλληλος.